πάνω από τα όρια. Λογικό είναι, γιατί καταλαβαίνετε ότι όταν φτάνουμε πλέον μετά από 33 χρόνια να ξεκινάμε μια εκπομπή, σίγουρα είμαστε πάνω από τα όρια και αυτή την εβδομάδα να είστε βέβαιοι ότι θα τα ξεπεράσουμε. Γεια σας. Είμαστε εδώ λοιπόν κοντά σας για να σας συντροφεύσουμε σήμερα στην καλύτερη ειδική ενημέρωση για 2 και 4 τροχούς σε όσο αφορά φυσικά το ελληνικό και διεθνές motorsport. Αυτά σαν ένα πρόγευμα, μια πρόγευση αν θέλετε διαφορετικά, γιατί αυτό που θα ακολουθήσει σίγουρα είναι δικής μας εκπομπής. Ξέρετε πολύ καλά ότι κάθε εβδομάδα είμαστε κοντά σας και αυτή την εβδομάδα και οι καλοί μας συνεργάτες θα είναι κοντά με τον καλύτερο τρόπο για να σας μεταφέρουν όσο γίνεται την εικόνα καλύτερη τόσο για εσάς όσο και φυσικά για εμάς, για τις δικές σας και δικές μας οθόνες. Το ολοκαίνουργιο Ford Explorer είναι ένα αμιγώς ηλεκτρικό crossover που προορίζεται για ένα δραστήριο τρόπο ζωής και έχει σχεδιαστεί στην Ευρώπη με γνώμονα τις ανάγκες των καταναλωτών της γυραιάς Υπήρου. Το νέο ηλεκτρικό αυτοκίνητο έρχεται να εγκαινιάσει μια νέα εποχή για την εταιρεία και ταυτόχρονα να ανατρέψει τα δεδομένα στον αναπτυσσόμενο σήμερα κλάδο της ηλεκτρικής κινητικότητας, προσφέροντας ένα εξαιρετικά προηγμένο πακέτο που ξεχωρίζει μεταξύ άλλων για τους κορυφαίους χώρους, για επιβάτες και αποσκευές, τη συνδεσιμότητα νέας γενιάς και τις απαράμιλες επιδόσεις. Το νέο Ford Explorer είναι άμεσα διαθέσιμο για παραγγελία στην Ελλάδα σε εκδόσεις με μπαταρία εκτεταμένης χωρητικότητας, είτε με κίνηση στους πίσω τροχούς, είτε με τετρακίνηση μέσω της χρήσης εξαιρετικά αποδοτικών ηλεκτροκινητήρων σταθερού μαγνήτη. Αργότερα μέσα στη χρονιά η γκάμα θα εμπλουτιστεί με εκδόσεις με μπαταρία τυπικής χωρητικότητας. Η πισωκίνητη έκδοση του νέου Ford Explorer αποδίδει μέγιστη ισχύ 286 άλογα και άμεσα διαθέσιμη ροπή 545 νιουτόμετρα, ενώ στην τετρακίνητη έκδοση οι αντίστοιχες τιμές είναι 340 άλογα και 684 νιουτόμετρα ροπής. Κορυφαίας είναι σε κάθε περίπτωση οι επιδόσεις, με την τελική ταχύτητα να φτάνει τα 180 χιλιόμετρα την ώρα και την επιτάχυνση 0-100 σε 6,4 για το πισωκίνητο και 5,3 για το τετρακίνητο. Το νέο Ford Explorer εξοπλίζεται με ένα προηγμένο ηλεκτρικό κύκλωμα που υποστηρίζει κάθε είδους φόρτιση, τόσο σε εναλλασσόμενο ρεύμα όσο και σε συνεχές. Σε ταχυφόρτιση υψηλής ισχύως η μπαταρία ιόντων λιθίου μπορεί να φορτιστεί από το 10 έως το 80% σε μόλις 26 λεπτά για τις τετρακίνητες εκδόσεις, ενώ με μια πλήρη φόρτιση το νέο Ford Explorer είναι σε θέση να επιτύχει αυτονομία πάνω από 600 χιλιόμετρα. Πληροφορίες για την φόρτιση και την αυτονομία του νέου Ford Explorer διατίθεται μέσω της χρήσης της προηγμένης εφαρμογής Ford Pass, μέσα από την οποία οι πελάτες μπορούν να προγραμματίζουν τη φόρτιση και πολλά άλλα. Σε κάθε περίπτωση ο εξοπλισμός είναι πολύ πλούσιος και το αυτοκίνητο ξεχωρίζει και για την οδική συμπεριφορά και για τις εντυπωσιακές επιδόσεις, αλλά και την προηγμένη τεχνολογία.
Hyundai εισάγει σημαντικές αναβαθμίσεις στο Tucson, το οποίο ξεχωρίζει στην ευρωπαϊκή αγορά ως το best seller της. Η ενημέρωση περιλαμβάνει νέα εμφάνιση, αναβαθμισμένη καμπίνα επιβατών με υψηλότερης ποιότητας υλικά και επιπλέον εξοπλισμό, ενισχύοντας την πρόταση της Hyundai στην κατηγορία των SUV. Η Hyundai συνεχίζει την ανανέωση των μοντέλων της, φέρνοντας το Tucson στο προσκήνιο με αισθητικές και τεχνολογικές ενημερώσεις, ακολουθώντας τα βήματα των Bayon και i30. Το κορεάτικο SUV κατέχει ηγετική θέση στις πωλήσεις της μάρκας στην Ευρώπη και τώρα εμπλουτίζεται με μια πρόσθετη επιλογή κινητήρα μετάδοσης, εισάγοντας μια δικίνητη έκδοση για το μοντέλο Plug-in Hybrid. Από πλευράς εξωτερικού σχεδιασμού, το νέο κορεάτικο μοντέλο διαθέτει μεγαλύτερα φώτα ημέρας, ανανεωμένη γρίλια και νέους προφυλακτήρες. Στο εσωτερικό υπάρχουν νέες επενδύσεις στα καθίσματα και στις θύρες, ενώ έχουν επανασχεδιαστεί το ταμπλό, το τιμόνι και το κεντρικό υποβραχιόνιο. Η οθόνη του κλιματισμού και ορισμένοι διακόπτες έχουν αναβαθμιστεί και το ψηφιακό ταμπλό περιλαμβάνει δύο κυρτές οθόνες 12,3 ιντσών. Η Hyundai σχεδιάζει και την κυκλοφορία του Hyundai Digital Key 2.0 αργότερα μέσα στο έτος, επιτρέποντας την είσοδο και την εκκίνηση του Tucson χωρίς την κλίση κλειδιού, αποκλειστικά μέσω κινητού τηλεφώνου. Το σύστημα Rear Occupant Alert εξαλείφει την πιθανότητα ο οδηγός να ξεχάσει κάποιο παιδί ή ένα ζώο στο πίσω κάθισμα, καθώς ανιχνεύει κάθε μικρή κίνηση ή αναπνοή. Το νέο μοντέλο περιλαμβάνει επίσης το Intelligent Front Lighting System, το οποίο προσαρμόζει το φωτισμό ανάλογα με τις συνθήκες οδήγησης, αλλά και το Crosswind Stability Control για βελτιωμένη ευστάθεια κατά τη διάρκεια των ισχυρών πλευρικών ανέμων. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα το πάνω από τα όρια παίρνει μια διαφορετική τελείως μορφή. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί πολύ απλά. Δεν βρισκόμαστε μέσα σε στούντιο, αλλά βρισκόμαστε σε αγωνιστικό χώρο. Πολύ καλά ακούσατε. Ξαναγυρίσαμε για λίγο στα παλιά. Έτσι λοιπόν, βρισκόμαστε στην ανάβαση Ψάθας. Μια ανάβαση που δεν είχε πάρα πολλές συμμετοχές, αλλά ήταν αρκετά ποιοτικές. Είμαστε έτοιμοι σε λίγο να δούμε και αγώνα. Αλλά πριν από αυτό, περιμένουμε τον Μάριο Ηλιόπουλο. Ο Μάριος Ηλιόπουλος σε λίγο θα μας δώσει μια συνέντευξη εφόλης ύλης. Θα το δείτε και φυσικά μπορείτε να το κρίνετε.
είμαστε λοιπόν. Όπως σας υποσχέθηκα ότι σήμερα θα έχουμε κάτι ξεχωριστό. Γιατί πολύ απλά, μετά από πάρα πολύ καιρό, θυμάμαι την ιστορία ότι με τους μάγκους και τις μάγισσες και τις καφετζούδες ήταν η τελευταία φορά που κάναμε συνέντευξη με τον Μάριο. Σήμερα όμως τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά και δεν έχουμε ούτε μάγισσες ούτε καφετζούδες. Είμαστε εδώ λοιπόν στην παραλία της Ψάθας και θα έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Μάρια, καλημέρα. Καλημέρα. Μετά από καιρό ξαναβρισκόμαστε, έτσι. Μετά από καιρό ξαναβρισκόμαστε. Τηλεοπτικά εννοώ. Τηλεοπτικά, όχι τηλεοπτικά και τέτα-τέτ. Τα λέγαμε και στο σοου εμείς, εντάξει. Εντάξει, εννοώ σαν συνέντευξη. Σαν συνέντευξη. Λοιπόν, μιας και να το ξεκινήσουμε από εκεί, ότι παρόλο ότι πέρασαν χρόνια, ο Μάριος παραμένει εδώ, στο χώρο και είναι πάρα πολύ σημαντικό, παρόλο ότι είχαμε σκαμπανεβάσματα, έτσι. Αλλά προτού να φτάσουμε εκεί, και θα πω για τα σκαμπανεβάσματα, προτού να πάω εκεί, θέλω λίγο έτσι να κάνουμε ένα review και να μου πεις αυτή τη στιγμή πώς βλέπεις το δικό σου έμπειρο μάτι, πού βρίσκονται αυτή τη στιγμή οι ελληνικοί αγώνες και ειδικά οι αγώνες των αναβάσεων. Να μιλήσω. Βεβαίως. Δυστυχώς σε γενικότερα πλαίσια ζούμε σε μια χώρα χωρίς υποδομές και δεν μιλάω για την τωρινή κυβέρνηση προφανώς, μιλάω για όλα τα τελευταία χρόνια που τουλάχιστον θυμάμαι εγώ τους ελληνικούς αγώνες. Πρώτος μου αγώνας το 1993, 31 χρόνια πριν. Ράλι Λαμίας. Ράλι Λαμίας. Εκεί ήμουν, έτρεχα. Εκείνη, όχι και τόσο τυχερή στιγμή. Σε αυτά τα 30 χρόνια δεν έχω δει να έχει αλλάξει τίποτα. Εσύ όμως μέσα στα χρόνια αυτά συμμετείχες, είχες μια διακοπή, επανήλθες και μάλιστα επανήλθες δρυμύτερα, γιατί θέλησες να πάρεις σε κάποια στιγμή και τα ενία του μηχανοκινητού αθλητισμού στα χέρια σου και εν συνεχεία το προσπάθησες, το κατάφερες, το άφησες, μετά έπαιξες με το ΣΟΑ που ήταν το συνδικαλιστικό όργανο, αλλά δεν ξέρω πώς η διαφορά τελικά έγινε στο τέλος. Για να μην είμαστε μηδενιστές, διαγράφω το τίποτα και λέω δεν έγιναν πολλά πράγματα, έγιναν πολύ λίγα πράγματα. Γιατί το τίποτα δεν είναι αλήθεια, απλώς είναι μια έκφραση που λέμε, η οποία είναι αντανακλαστική. Κοίταξε να δεις. Τα αυτοκίνητα όσο περνάνε τα χρόνια, οι υποδυνάμεις ανεβαίνουν. Τα αυτοκίνητα γίνονται όλο και πιο γρήγορα. Σίγουρα χρειάζονται περισσότερες υποδομές, σίγουρα χρειάζονται περισσότερα μέτρα ασφάλειας, γιατί δεν μπορούμε να μην κοιτάζουμε το αύριο. Δεν μπορούμε να μην κοιτάζουμε μάλλον το σήμερα, γιατί το σήμερα ήδη είναι πολύ διαφορετικό από το χθες. Τώρα, όσο για το συνδικαλιστικό όργανο που λες, πράγματι εγώ προσπάθησα να κάνω κάποια πράγματα. Μας έπιασε και η πανδημία, χάσαμε αρκετό χρόνο με την πανδημία. Όσο για τα ενία που λες του σπορ, νομίζω ότι ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα το ότι με ψηφίσανε επαμψηφί για πρόεδρο της Ομοσπονδίας, αλλά τους παρέδωσα την καρέκλα. Μέσα σε μια νύχτα. Όχι σε μια νύχτα, μέσα σε ένα μεσημέρι, στα πρώτα 10 λεπτά της πρώτης συνεδρίασης, αφού με ψηφίσαν όλοι για πρόεδρο, τους έδειξα με αυτόν τον τρόπο ότι η καρέκλα δεν έχει καμία σημασία. Την καρέκλα μπορεί να την πάρεις, αλλά δεν είναι αυτό που χρειάζεται. Χρειάζεται ανθρώπους. Εγώ ένιωσα εκείνη τη στιγμή ότι μάλλον έκανα το δικό μου συλλογισμό, έκανα το δικό μου διαλογισμό, έκανα τη δικιά μου το δικό μου ξεκαθάρισμα και αποδεικνύοντας και ότι η καρέκλα δεν είναι το παν, αποφάσισα να μην μετέχω σαν πρόεδρος της Ομοσπονδίας, διότι εγώ θέλω σε ό,τι κάνω να το κάνω σαν πρωταθλητής. Ένιωσα λοιπόν ότι δεν θα μπορούσα με αυτά τα άτομα σε εκείνη τη στιγμή, με αυτά τα υπόγεια, ακόμα δεν βγήκα, αρχίζανε και οι αθλητές να λέγανε διάφορα περίεργα. Ένιωσα ότι δεν θα είναι αυτό που θέλω και αφού δεν θα είναι αυτό που θέλω, μαζί με τον παραδειγματισμό αυτό απεχώρησα. Ο δεύτερος αγώνας για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Αναβάσεων ήταν η Ανάβαση Ψάθας, η οποία διεξήχθη για τρίτη φορά και προσέφερε
αρκετά, παρά το γεγονός ότι δεν είχε πολλές συμμετοχές στο συγκεκριμένος αγώνας. Προσέφερε αρκετά όσον αφορά το θέαμα και φυσικά το ενδιαφέρον σε επιμέρους κατηγορίες, μιας και είχαμε μια ακόμη σαφέστατη και ξεκάθαρη νίκη στον αγώνα της Φόρμουλα Saloon και σε επίπεδο βεβαίως του καλύτερου χρόνου της ημέρας από τον Μάριο Ηλιόπουλο με το πανίσχυρο Ford Fiesta. Ολοκλήρωσε τα περάσματα του σε συνολικό χρόνο 4:51.88 που ήταν ο καλύτερος από κάθε άλλον ασφαλώς και ελείψει και έντονο ανταγωνισμό αυτή τη φορά στην κατηγορία του. Πήρε μια πολύ εύκολη νίκη στη Φόρμουλα Saloon. Στις υπόλοιπες κατηγορίες η μάχη του Μιχάλη Ευθυμίου με το Στάθη Κουρκέα, με το Ford Escort και το Ford Fiesta αντίστοιχα ήταν οριακή και εντυπωσιακή. Ολοκληρώθηκε με 6 δέκατα διαφοράς και νικητή τον Μιχάλη Ευθυμίου που κέρδισε στις λεπτομέρειες φυσικά. Οι δύο οδηγοί μοιράστηκαν τα δύο σκέλη του αγώνα, αλλά τελικά ο Ευθυμίου πήρε ελάχιστα δέκατα διαφοράς από τον χρόνο του Κουρκέα και αυτό του έδωσε τη νίκη. Πίσω τους ο Αλέξης Μητσάκος, ο συνήθως, με το Peugeot 106, ήταν νικητής βεβαίως και στα δίλητρα της ομάδας Α, όπου πίσω του ήταν ο Σταμάτης Δημητρόπουλος. Στην ομάδα Νι ο Μινάς Μπενής δεν δυσκολεύτηκε, καθώς δεν είχε αυτή τη φορά το Γιώργο Θανάση απέναντί του και κάποιον άλλον σημαντικό αντίπαλο. Ο Τάσος Γρυπιώτης με το Honda Civic ήταν στην δεύτερη θέση, νικητής στα δίλητρα της ομάδας Νι, με τον Πανάγγελο Ρέκα να τον ακολουθεί με το Peugeot 106 και να δίνει πολύ μεγάλη μάχη με τον Ιωακίμ Θέο που ήταν με ίδιο αυτοκίνητο, μία θέση πιο πίσω, με πολύ μικρή διαφορά. Αντιστοίχως μικρή διαφορά ήταν και εκείνη που είχε ο Βίκτορας Ρέκας με το Citroën Saxo, μία θέση πιο πίσω στα δίλητρα της ομάδας Νι, τρίτος δηλαδή όσον αφορά την μονομαχία. Πήρε την τέταρτη θέση και λίγο πιο πίσω έμεινε ο Παναγιώτης Μπρενέος, στην πιο ενδιαφέρουσα όσον αφορά τις μάχες των οδηγών έτσι κατηγορία που είχε ο συγκεκριμένος αγώνας. Την ομάδα ο Σταύρος Χατούπης επικράτησε του Χάριμπουρου Αθανασόπουλου. Ο Χατούπης με το Opel Corsa πήρε τη νίκη με διαφορά 5 δευτερολέπτων από το Honda Civic του Χάριμπουρου Αθανασόπουλου και τρίτος ήταν ο Ηλίας Τσαγκαράς, ενώ αντίστοιχα βεβαίως δεν είχαμε στην ομάδα μεγάλα αυτοκίνητα όσον αφορά το κυβισμό τους, έτσι οι τρεις τους πήραν και τις πρώτες θέσεις στα δίλητρα της κατηγορίας. Ο αγώνας περιλάμβανε και ιστορικά, με τον Σπύρο Δεδεκίκα να ολοκληρώνει νικητή σε όλες τις κατηγορίες και να παίρνει μια ξεκάθαρη νίκη και προβάδισμα όσον αφορά και το βαθμολογικό κομμάτι. Άφησε πίσω του τον Γιάννη Κάτσικα στις κατηγορίες 1, 2 και 3, αλλά και στην κλάση των ιστορικών μέχρι 2.000 κυβικά εκατοστά. Αγώνας αυτόνομων μονοθεσίων διεξήχθη για πρώτη φορά στην ιστορία με 4 μονοθέσια μέσα στην πίστα σε κανονικές αγωνιστικές συνθήκες. Κανονικές τρόπον τεινά, εν πάση περιπτώσει, γιατί τα αυτόνομα μονοθέσια κινούνταν κάπως περίεργα μέσα στο σιρκουίτ του Γιας Μαρίνα στο Αμπου Ντάμπι. Ο θεσμός αυτός, το πρωτάθλημα αυτό διοργανώνεται από τις αρχές του Αμπου Ντάμπι με στόχο να προωθηθεί η αυτόνομη μετακίνηση και συμμετέχουν σε αυτό πανεπιστήμια από όλο τον κόσμο και αυτό που κέρδισε αυτόν τον πρώτο αγώνα που σηματοδότησε και την έναρξη της διαδικασίας και φυσικά συνέβαλε στην προώθηση της αυτόνομης οδήγησης ήταν το Πανεπιστήμιο του Μονάχου. Η Φόρμουλα E παρουσίασε το νέο μονοθέσιό της, το αναβαθμισμένο μονοθέσιό της για το 2025, πριν έρθει η νέα γενιά μονοθεσίων, το Gen 3 αυτοκίνητο μονοθέσιο όπως χαρακτηριστικά ονομάζεται, και το έκανε στο Πριγκιπάτο, στο πρόσφατο Grand Prix ηλεκτρικών μονοθεσίων της Φόρμουλα E
στο Μονακό. Εκεί ο David Coulthard οδήγησε το νέο αυτοκίνητο και το παρουσίασε πριν αυτό δοθεί στις ομάδες και ξεκινήσει η προετοιμασία τους για την επόμενη αγωνιστική περίοδο που θα συμμετέχουν με το ανανεωμένο αυτοκίνητο, το οποίο είναι και επισήμως ταχύτερο από το μονοθέσιο της Φόρμουλα 1, δεδομένου ότι μπορεί να κάνει το 0% σε λιγότερο από 1,8 δευτερόλεπτα. Το εντυπωσιακό του χαρακτηριστικό έχει να κάνει με την εκμετάλλευση της διαθέσιμης ισχύως, αλλά και ορισμένα αεροδυναμικά χαρακτηριστικά που έχουν διαφοροποιηθεί και βεβαίως αυτό των ελαστικών που είναι πλέον πιο αποδοτικά. Με έναν εντυπωσιακό αγώνα στο Long Beach συνεχίστηκε το GT America, ο αγώνας του πρωταθλήματος GT της SRO Motorsport για την Βόρεια Αμερική. Έντονος ανταγωνισμός, προσπεράσεις και αγωνία μέχρι και το φινάλε ήταν τα κύρια χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου αγώνα, ο οποίος διεξάγεται στο πλαίσιο πάντα των αγώνων μεγαλύτερων πρωταθλημάτων, αυτή τη φορά του IMSA στο Long Beach, εκεί όπου συμμετείχαν και τα Hypercars αλλά και τα GT3 της κατηγορίας της φετινής. Παρ' όλα αυτά το GT America έχει το δικό του ενδιαφέρον, δεδομένου ότι συνδυάζει την παρουσία και επαγγελματιών οδηγών αλλά και gentlemen drivers, οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να βρεθούν σε αγωνιστικές συνθήκες και να απολαύσουν την συγκεκριμένη διαδικασία. Εμείς απολαύσαμε πολύ όμορφα πλάνα από μια πολύ ιδιαίτερη πίστα όπως το Long Beach και φυσικά την αγωνιστική διαδικασία όπως αυτή μεταφράζεται με την παρουσία εισάξιων αυτοκινήτων όταν βρίσκονται μέσα στην πίστα και σε ανταγωνισμό. Ο αγώνας για το Lamborghini Super Trofeo του 2024 ήταν στην Ήμολα, εκεί όπου συγκεντρώθηκαν 23 ομάδες με 88 οδηγούς από 28 διαφορετικές χώρες για να συμμετέχουν στους πρώτους αγώνες με τις εντυπωσιακές Lamborghini Huracan GT3 και όπως ήταν αναμενόμενο το θέαμα ήταν εντυπωσιακό. Δυστυχώς, το λέω το δυστυχώς με ποια έννοια, ότι είναι μια πραγματικότητα, γιατί και η εξέλιξη σε δικαιώνει. Αν σκεφτεί κανένας ότι πέσαμε μετά σε διαδοχικές κυβερνήσεις γύρω από το χώρο, τελικά σε παλιδρόμηση ακριβώς, και τελικά φτάσαμε σε ένα σημείο να ζούμε το σήμερα. Δεν ξέρω πόσο καλύτερο ήταν από αυτό το παρελθόν, δηλαδή από αυτό της ΕΛΠΑ, έτσι, πριν, χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω κάτι, αλλά ποιοτικά τουλάχιστον πολλοί λένε ότι τότε ήταν καλύτερα τα πράγματα. Και εγώ δεν μπορώ να σου πω ότι ήταν καλύτερα ή χειρότερα, γιατί οι διαφορές είναι μικρές. Ποιοτικά λέω. Ναι, οι διαφορές είναι μικρές. Γι' αυτό λέω ότι είμαστε πίσω, έχουμε μείνει πίσω. Θέλουν να γίνουν βήματα και γοργά, εάν θέλουμε αυτό το άθλημα να έχει ασφάλεια και να έχει μέλλον. Γιατί δεν είναι μόνο το θέμα της ασφάλειας, είναι θέμα η ποιότητα. Το έχουμε πει πολλές φορές. Βλέπεις ότι υπάρχουν αναβάσεις ή γεγονότα ή ραλί τα οποία είναι επαρχιακά και τα οποία έχουν απίστευτη ασύγκριτη ποιότητα σε σχέση με πρωταθληματικούς αγώνες, οι οποίοι είναι και κοντά στην Αθήνα. Βλέπεις δηλαδή ότι υπάρχουν σύνδεσμοι οι οποίοι κάνουν πράγματα με την ψυχή τους, που λέμε. Δηλαδή το κάνουν σωματεία είναι. Σωματεία, ναι. Σύνδεση. Εντάξει, συγγνώμη. Με 4 ώρες ύπνο είμαι. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν σωματεία τα οποία κάνουν αγώνες ποιοτικούς. Άρα μας λείπει η ασφάλεια, μας λείπει η ποιότητα και μας λείπει και η προβολή. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα. Υπάρχει, καταρχήν, θέλω να σου πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ χώρος. Και θα σου πω γιατί. Και βάζω για τον εαυτό μου μέσα, γιατί ξέρεις πολύ καλά ότι μέσα από το χώρο έχω γαλουχηθεί πάρα πολλά χρόνια, συμμετέχω κτλ. Γιατί μέσα από το χώρο αυτό έχουν περάσει πάρα πολλοί επώνυμοι.
όλοι είμαστε επώνυμοι, αλλά καταλαβαίνεις λίγο, ίσως ξεχωριστεί κατά την άποψη κάποιων άνθρωποι οι οποίοι ήταν πολύ γνωστοί στο Πανελλήνιο, από τις επιχειρηματικές του δραστηριότητες ή οτιδήποτε άλλο. Σχεδόν κανένας δεν έχει βοηθήσει στο χώρο. Σχεδόν κανένας. Και αυτό δεν θέλω να σου πλέξω το εγκόμιο, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Ο Μάριος Ηλιόπουλος πραγματικά το χώρο αυτό τον βοήθησε και τον βοηθάει. Και φυσικά αυτό σε τιμά ιδιαίτερα, γιατί εκτός από οδηγός αγώνων, καταφέρνεις αυτή τη στιγμή και στηρίζεις. Που σε πολλές περιπτώσεις στον ελληνικό μηχανικό αθλητισμό, δεν θέλω να μιλήσω για Ακρόπολης μόνο και ότι είχε φτάσει και μέχρι χορηγός στο ERC κτλ. Αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο, αλλά αυτή τη στιγμή τους ελληνικούς αγώνες τους βοηθάς. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό μέσα σε αυτή την κρίση την οικονομική, την οποία περνάνε και οι αγώνες, γιατί είχαμε 101 συμμετοχές στη Ριτσόνα, τώρα εδώ είναι μισές και λιγότερες. Κάναμε σιρκουί με σχεδόν λίγα αυτοκίνητα. Όλα αυτά σημαίνουν ότι καταλαβαίνουμε ότι οικονομικά τα πράγματα δεν πάνε και πάρα πολύ καλά. Και αυτές οι βοήθειες που προσφέρεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Αυτό είναι κάτι που σε αγγίζει την καρδιά σου, την ψυχή σου και γι' αυτό το κάνεις. Κάπως έτσι, καταρχήν είναι στα πλαίσια της αγάπης και στα πλαίσια του πάθους που υπάρχει και για τον αθλητισμό, αλλά και για τον αθλητισμό, εννοώ για τους αγώνες αυτοκινήτου και γενικότερα για τον αθλητισμό, κάτι που λείπει στα νέα παιδιά, τα οποία νέα παιδιά ασχολούνται κυρίως με τεχνολογία, με τα κομπιουτεράκια, τα Instagram και το πώς να κάνουν social media και να πίνουν καφεδάκια. Και αυτό το πράγμα είναι και κάτι που θα ήθελα, αν μπορέσω να βοηθήσω στα πλαίσια αυτά. Εννοώ και την νεολαία να ξεφύγει από αυτή την χαζή, άσκοπη νοοτροπία και διαδικασία. Όλα χρειάζονται, αλλά με μέτρο. Κοίταξε να δεις. Όπως σου είπα, εγώ έχω την αδρεναλίνη, το πάθος, την αγάπη, τα οποία αυτά είναι όλα συνδυαστικά για το άθλημα που αγαπάμε, για τον αθλητισμό. Αν και το Ακρόπολης, όπως λες, πράγματι τα χρόνια τα πέτρινα. Και είναι η επόμενη ερώτηση αυτή. Το βοήθησα και 3 χρόνια, διότι πιθανόν να είχε φύγει από το καλεντάρι. Και αν είχε φύγει από το καλεντάρ, μετά είναι δύσκολο να ξαναμπείς. Δεν είναι τόσο εύκολο. Και εισέπραξα μια τεράστια αγνωμοσύνη για αυτό το πράγμα. Δυστυχώς είναι και ανθρώπινη αδυναμία, γιατί όλοι μας έχουμε τις αδυναμίες μας, όλοι ανεξαιρέτως, και τον κακό μας εγκέφαλο. Εισέπραξα λοιπόν μια αγνωμοσύνη με το Ακρόπολης όταν έγινε WRC, που ενώ θα έπρεπε να ήμουν χορηγός και είχα εκδηλώσει, ακριβώς με αγνόησαν, και αυτό βεβαίως έχει και τη σκοτεινή του πλευρά και τη σκοτεινή του σκέψη. Ποιοι είναι οι λόγοι που το κάνανε αυτό το πράγμα? Γιατί δεν είναι μόνο η αγνωμοσύνη, προφανώς είναι και άλλα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν έχω πρόβλημα, δεν στέκομαι εκεί. Προχωράμε, διότι η ζωή έτσι είναι. Και επειδή προχωράμε, υπάρχει περίπτωση να επανέλθουμε? Σε επίπεδο Ράλι Ακρόπολης. Κοίταξε, το Ράλι Ακρόπολης πάντα το στηρίζω. Αν δεν το στήριξα τα τελευταία χρόνια, γιατί υπήρχε που σου λέω, το στηρίζω έμεσα. Αν θέλεις, το στηρίζω νοητά. Γιατί είναι ελληνικός αγώνας, γιατί είναι παγκόσμιος αγώνας και προφανώς θέλουμε όλη η Ελλάδα να είναι ψηλά και να ακούγεται ο εθνικός ύμνος και σε όλα τα αθλήματα και στα Ολυμπιακά. Προχθές, δεν ξέρω αν πήρες χαμπάρι, ήμουν λαμπαδιοδρόμος. Ναι, σε είδα. Ναι, και σήκωσα τη φλόγα. Πιστεύω ότι ευχαριστήθηκες. Ήταν ανατριχιαστικό. Διότι για αυτά τα 2,5-3 λεπτά που τρέχεις, είσαι ο μοναδικός άνθρωπος στη γη που κρατάς την Ολυμπιακή φλόγα. Είσαι εκείνη τη στιγμή ο μοναδικός άνθρωπος στον πλανήτη που κρατάς την Ολυμπιακή φλόγα. Είναι πολύ τιμητικό, φοβερό, δεν μπορείς να φανταστείς τι συναισθήματα είχα, τι ένιωσα, τι σκέφτηκα. Μπορώ, πιστεύω, για αυτό το τρίλεπτο να γράψω ένα μικρό βιβλίο. Και να θυσιάσεις ακόμα και τους αγώνες του αυτοκινήτου, εν μέρη.
Δεν τους ισιάζουν τους αγώνες αυτοκινήτου. Θέλουμε να κάνουμε. Μπορούν να δουλέψουν παράλληλα. Εξάλλου, στις αγάπες τους, κάποιοι παντρεύονται νόμιμα, όχι παράνομα, και 2 και 3 και 4 και 5 γυναίκες. Μεθανοί, μουσουλμάνοι. Μεθανοί. Γιατί να μην το φέρουμε και στην Ελλάδα. Γιατί να μην το φέρουμε και στην Ελλάδα. Εδώ επιτράπηκε οι ομοφυλόφιλοι να παντρεύονται. Να μην μπορούμε να έχουμε 3 γυναίκες. Και κατά αντιστοιχεία κιόλας, λόγω πληθυσμιακής διαφοράς. Και όχι μόνο αυτό, με τις 3 γυναίκες θα σου ζητάνε και 3 παιδιά. Για φαντάσου να έχεις 10 παιδιά και να κάθεσαι μεσημέρι να τρως και να έχεις 10 παιδιά από κάτω. Τι χαρά! Και βεβαίως να μπορείς με τα οικονομικά, γιατί είναι πολύ δύσκολα τα οικονομικά, να μπορείς να τα απεξέλθεις, αλλά αυτοί που μπορούν να τα απεξέλθουν δεν πρέπει να έχουν 2 παιδιά. Πρέπει να έχουν 3, 5, 7. Φαντάσου όμως να έχεις αγωνιστική ομάδα θα γινόταν έτσι με 10. Αλλά θέλουν όλοι να τρέξουν. Η Lamborghini έχει ένα από τα πιο δυνατά κλαμπ στις ΗΠΑ και συγκεκριμένα αυτό που δραστηριοποιείται με έδρα το Newport Beach, αλλά αφορά όλη την Βόρεια Αμερική. Και η πιο πρόσφατη εκδήλωση αυτού ήταν στο Las Vegas, εκεί όπου συγκεντρώθηκαν διάφοροι ιδιοκτήτες των αυτοκινήτων τους και είχαν τη δυνατότητα, εκτός από το να περάσουν όμορφες στιγμές σε μια εκδήλωση που ονομάζεται Lambo Oasis και τους δίνει την ευκαιρία να διασκεδάσουν και να μιλήσουν και βεβαίως να ασχοληθούν με τα αυτοκίνητά τους, παράλληλα τους δίνει και τη δυνατότητα να οδηγήσουν και να βρεθούν μέσα στην πίστα. Αυτή τη φορά ήταν σε μια πίστα κοντά εκεί στη Νεβάδα, αλλά σε διάφορες πίστες σε όλο τον κόσμο για την ακρίβεια, και να οδηγήσουν τα αυτοκίνητά τους όσο πιο κοντά μπορούν στο όριο σε ασφαλείς συνθήκες. Είναι μια εκδήλωση που έχει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση για τους Αμερικανούς διοκτήτες των Lamborghini και αυτό αποδείχθηκε και στη συγκεκριμένη περίπτωση, με δεδομένο ότι συμμετείχαν περισσότεροι από 50 ιδιοκτήτες με τα αυτοκίνητά τους. Για τη θέση που θα αφήσει πίσω του στην ομάδα της Mercedes στη Φόρμουλα 1 ο Lewis Hamilton είναι ο Αντρέα Κίμι Αντονέλη. Ο Ιταλός που στα 18 του χρόνια αγωνίζεται στην F2 με την ομάδα της Πρεμά και έχει φτάσει εκεί ως πρωταθλητής στα σημαντικότερα αποτελέσματα νεαρών οδηγών μέχρι τώρα στην καριέρα του. Έχει στόχο να αξιολογηθεί η επαφή με ένα μονοθέσιο κορυφαίων δυνατοτήτων και αυτό έγινε στο πρόσφατο τεστ που είχε στην πίστα της Αυστρίας, στο Red Bull Ring της Αυστρίας. Ήταν ένα διήμερο δοκιμών και ο Αντονέλη δοκίμασε διάφορα πράγματα χωρίς να ανακοινωθούν χρόνοι ή στοιχεία από τις επιδόσεις του, αλλά αυτό δεν έχει σημασία, τουλάχιστον στην παρούσα φάση, καθώς το ζητούμενο ήταν να δουν τα στελέχη της Mercedes, οι άνθρωποι της Mercedes, κατά πόσο ο 18χρονος είναι σε θέση να ανταποκριθεί στο κάλεσμα του να οδηγήσει ένα μονοθέσιο της Φόρμουλα 1. Για τον ίδιο βεβαίως ήταν η μεγαλύτερη εμπειρία της ζωής του μέχρι τώρα. Ήταν πραγματικά υπέροχο, όπως δήλωσε, να νιώθει την υποδύναμη και την κάθετη δύναμη του μονοθεσίου, ενώ του άρεσε κάθε δευτερόλεπτο όπως ήταν φυσικό και θα ήθελε να το κάνει πολύ πιο συχνά και πιθανόν να έχει την ευκαιρία, σίγουρα θα έχει την ευκαιρία στο μέλλον να το κάνει, γιατί είναι ένα από τα πιο δυνατά ταλέντα αυτή τη στιγμή στον παγκόσμιο μηχανοκίνητο αθλητισμό. Σβιτνίσκι ήταν ο πρώτος αγώνας για το πρωτάθλημα ιστορικών αυτοκινήτων στην Πολωνία και ολοκληρώθηκε με 17 πληρώματα να ολοκληρώνουν έναν αγώνα στον οποίο ξεκίνησαν 24. Ο αγώνας είχε διάρκεια 2 ημερών με 13 ειδικές διαδρομές και αρκετά αγωνιστικά χιλιόμετρα. Αφορούσε ιστορικά αυτοκίνητα βεβαίως, αλλά όχι μόνο, γιατί υπήρχαν αρκετές ενδιαφέρουσες συμμετοχές γενικά. Νικητής ήταν ο Ματζιάρα Μπαρτομέι με το Subaru Impreza 555 και τον ακολούθησε ένα Subaru Legacy τετρακίνητο Turbo που βρέθηκε στη δεύτερη θέση με τον Μάρτιν Μάχερ
εμπρός από τον Φίλιπ Στόπα με BMW Mi3 E36 που κατάφερε να πάρει μια θέση στο βάθρο και να ξεχωρίσει από τα 24 αυτοκίνητα ολοκλήρωσαν τα 17 σε έναν αγώνα που είχε και αρκετά πρόπτα και πολλά καλά χαρακτηριστικά και καλά περάσματα με αυτοκίνητα όπως η Porsche 911 προηγούμενης γενιάς που παρουσίασαν πολύ μορφό θέαμα, αλλά και αρκετές Lancia Delta AKF Tekrale που παραμένουν ένα πάρα πολύ ελκυστικό αυτοκίνητο σε όποιον αγώνα και αν συμμετέχουν ιστορικών ή άλλων αυτοκινήτων. Ξεχωριστή και πολύ ιδιαίτερη ήταν η φετινή ανάβαση Rechberg στην Αυστρία που ήταν και ο πρώτος γύρος για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Αναβάσεων της FIA. Συμπληρώθηκαν 50 χρόνια από την διεξαγωγή της πρώτης ανάβασης Rechberg στην Αυστρία και το ενδιαφέρον συνδυάστηκε με πολύ καλό καιρό, με τις εξαιρετικές καιρικές συνθήκες που οδήγησαν πολλούς θεατές και πάλι στην συγκεκριμένη ανάβαση και αυτοί με τη σειρά τους απόλαυσαν το εντυπωσιακό θέαμα που προσέφεραν οι οδηγοί. Ακόμη πιο ενδιαφέρον ήταν το αποτέλεσμα, δεδομένου ότι είχαμε τη νίκη του Jeffrey Sachs με το μονοθέσιο της Nova, ο οποίος ο Γάλλος Jeffrey Sachs σταμάτησε ένα απίστευτο σερί των Ιταλών του Κριστιαν Μερλί και του Σιμώνε Φατζιόλι που τα τελευταία χρόνια ήταν οι μοναδικοί που κέρδιζαν στον συγκεκριμένο αγώνα, αλλά και στις περισσότερες αναβάσεις είτε του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος είτε των εθνικών πρωταθλημάτων όπως αυτό της Αυστρίας με το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ο Σάζ κατάφερε να πάρει έστω και για μισό δευτερόλεπτο την νίκη από τον Κριστιαν Μέρλι, ο οποίος με την Osella FA30 με τον κινητήρα της Jude ήρθε στην δεύτερη θέση. Ο Ισπανός Iraola Lanz Carota ήταν τρίτος με αρκετά μεγαλύτερη διαφορά, ξεπέρασε τα 3,3 δευτερόλεπτα και το εντυπωσιακό στοιχείο της Rechberg και φέτος ήταν οι περισσότερες από 230 συμμετοχές σε όλες τις κατηγορίες με πολύ ενδιαφέρον, πολλές απρόπτες στιγμές όπως βλέπουμε και στο βίντεο και φυσικά τον καλό καιρό που είπαμε και βοήθησε και στην προσέλευση των θεατών. Ένας από τους πιο χαρακτηριστικούς αγώνες των ευρωπαϊκών αναβάσεων και βεβαίως εντυπωσιακό και το αποτέλεσμα με έναν οδηγό που συμμετείχε για πρώτη φορά στον συγκεκριμένο αγώνα και κατάφερε να πάρει μια σπουδαία νίκη. Κλείνοντας, είσαι ο υπεύθυνος στρατηγικού σχεδιασμού της EasyJet. Σ' αρέσει ο τίτλος? Ναι, πάρα πολύ. Έτσι. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα όταν τον πρώτο άκουσα, για να μην ειλικρινής. Έτσι. Λοιπόν, και είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε, από σένα εξαρτώνται πάρα πολλά πράγματα για αυτή την μεγάλη εταιρεία. Μπορεί να πει κανείς, γιατί έγινε μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη. Έχει απλώσει. Μπράβο, συγχαρητήρια για όλη την ομάδα, για όλους τους συνεργάτες σου και για σένα προσωπικά, έτσι εννοείται. Θέλω λοιπόν να πω από εδώ και πέρα το project που θα ακολουθήσει, γιατί είδαμε και καινούργια σκάφη μπαίνουν κτλ. Και μάλιστα όχι μόνο σε επίπεδο Ελλάδας, αλλά απλώνεστε και σε ένα πιο ευρύτερο, μπορεί να πει κανένας, πεδίο. Αυτό το παρακολουθώ και το βλέπω και μπράβο και συγχαρητήρια και πάντα τέτοια. Θέλω λοιπόν να καταλήξω. Σκοπεύεις να βοηθήσεις περισσότερο μέσα από τη δουλειά σου, μέσα από τη EasyJet ή οτιδήποτε άλλο σε εκπροσωπεί αυτό το χώρο εδώ πέρα που εμείς ζούμε, γιατί εμείς γι' αυτό ζούμε, έτσι. Πάντα έχω στα σχέδιά μου και στα όνειρά μου πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν, όπως σου είπα, τον αθλητισμό γενικότερα, αλλά και το άθλημα που αγαπάμε, τους αγώνες αυτοκινήτου. Εξαρτάται όχι μόνο από μένα, ναι, εξαρτάται και από την ανταπόκριση που θα υπάρχει από την εκάστοτε κυβέρνηση την κατάλληλη στιγμή, για να μπορέσουμε ίσως να κάνουμε έστω κάποια βήματα για το καλύτερο αύριο των ελληνικών αγώνων και του ελληνικού αθλητισμού. Καλή συνέχεια καταρχήν, καλή επιτυχία για αυτό, γιατί σε λίγο ξεκινάει ο αγώνας σου. Παρόλο ότι
ο συναγωνισμός είναι με τον εαυτό σου, κακά τα ψέματα, και νομίζω ότι είναι προσωπική ευχαρίστηση πάνω απ' όλα. Γιατί αυτό είναι για σένα πλέον οι αγώνες. Είναι και πολλά τα χρόνια και νομίζω ότι για αυτό το λόγο το κάνεις. Αλλά θέλω να μείνω και θα πω μια τελευταία κουβέντα. Εγώ αυτή την ομάδα, όχι εσένα προσωπικά, τις ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Αυτή την ομάδα την είχα γνωρίσει μαζί με έναν άνθρωπο που λεγόταν Μέλος. Ξέρεις ποιος είναι αυτός, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Και έτσι στη μνήμη του θα ήθελα να μου πεις, σε παρακαλώ πολύ, πόσο σου λείπει. Παραπάνω, το 2, 3 και 5. Μου λείπει το χαμόγελό του. Μου λείπει η έμπνευσή του, γιατί και αυτός έπαιρνε από τη δικιά μου έμπνευση και τη δικιά μου έμπνευση την έκανε δικιά του έμπνευση. Μου λείπει ο αυθορμητισμός του, μου λείπει το πείσμα του, και αυτό ήταν μια διαδικασία η οποία μέσα από τη δικιά μας σχέση το αξιοποίησε, και γενικά είναι μέσα στα άδικα κομμάτια της ζωής. Δεδομένου ότι ένας νέος άνθρωπος χάνεται, οποιοδήποτε αρρώστια ή οποιοδήποτε άλλο γεγονός, είναι κάτι το οποίο είναι άσχημο, είναι συγκλονιστικό, είναι απερίγραπτο, θα έλεγα. Τα λόγια είναι φτώχεια. Μαρία, καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Στο εύχομαι από καρδιάς. Ευχαριστώ πολύ. Με εντυπωσιακές παρουσίες, όπως συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, ολοκληρώθηκε το Salon Privé London στο βασιλικό νοσοκομείο του Τσέλσι, της περιοχής του Τσέλσι στην Αγγλία, εκεί όπου συγκεντρώθηκαν εκατοντάδες κλασικά αυτοκίνητα σε ένα μοναδικό σοου, όπως συνηθίζεται να είναι τα Concours d'Elegance που γίνονται ανά τον κόσμο. Και βεβαίως το Salon Privé London έχει το κύριο χαρακτηριστικό ότι όλα τα αυτοκίνητα που υπάρχουν στη συγκεκριμένη εκδήλωση είναι προς πώληση, με την συμφωνία που κάνουν οι ιδιοκτήτες με τους διοργανωτές, με αποτέλεσμα να είναι η μέκα για τους εμπόρους και για τους λάτρεις των κλασικών αυτοκινήτων, τους συλλέκτες, αλλά και εκείνους που δραστηριοποιούνται στην αυτήν την εντυπωσιακή και με πάρα πολλά χρήματα αγορά των αυτοκινήτων. Η φετινή εκδήλωση, που ήταν η τρίτη χρονιά που διοργανωνόταν, είχε αρκετά κύρια χαρακτηριστικά, όπως την εντυπωσιακή Bentley της δεκαετίας του 30 που κατάφερε να πάρει το βραβείο του καλύτερου αυτοκινήτου του σοου, αλλά και μια συγκέντρωση ρεκόρ από Aston Martin Valkyrie, καθώς συγκεντρώθηκαν 24 από όσες έχουν ήδη παραδοθεί, που δεν είναι και πολλές περισσότερες, και βρέθηκαν στον συγκεκριμένο χώρο για να κάνουν έτσι μια εντυπωσιακή παρέλαση από τα hypercar της Aston Martin, που είναι άκρως εντυπωσιακά και επίπεδο βεβαίως Φόρμουλα 1. Η Βαλονή του 2024 ήταν δεύτερος αγώνας για το πρωτάθλημα Βελγίου και αντιστοίχως ο πρώτος για εκείνο του Λουξεμβούργου. Ήταν, όπως πάντα, ο συγκεκριμένος αγώνας προσφέρει αρκετό θέαμα και συγκεντρώνει και αρκετές συμμετοχές, ίσως όχι τόσες όσο στο παρελθόν, αλλά οι 73 που βρέθηκαν φέτος εκεί ήταν ένας πολύ καλός αριθμός, και βεβαίως το βελγικό πρωτάθλημα
ξεχωρίζει πάντα για την πολύ δυναμική παρουσία των πληρωμάτων από την κεντρική Ευρώπη. Ο αγώνας ήταν διήμερος, σχεδόν 200 χιλιόμετρων, περιλάμβανε 20 ειδικές διαδρομές και από τα 73 πληρώματα ολοκλήρωσαν τα 47 σε έναν ασφάλτινο αγώνα, ο οποίος παρουσίασε αρκετές δυσκολίες. Νικητές ήταν οι Νίλς Ρέινφετ, Chris Dalane με Citroën C3 Rally 2 και με ίδιο αυτοκίνητο πίσω τους, με μικρή διαφορά, μιας και τα 15 δευτερόλεπτα δεν είναι μεγάλη διαφορά σε αυτούς τους αγώνες. Η Maxime Pot, η Renault Herman με Citroën C3 βρέθηκαν στη δεύτερη θέση. Πολύ κοντά επίσης τρίτη ήταν η Cedric Seren Damien Withers με Hyundai i20N Rally 2, ενώ τους ακολούθησε και ο Bastien Ruard με ίδιο αυτοκίνητο επίσης πολύ κοντά. Συνολικά τα 7 πρώτα πληρώματα βρέθηκαν μέσα σε λιγότερο από 50 δευτερόλεπτα διαφοράς, που δείχνει και τον πολύ έντονο ανταγωνισμό που υπήρξε με τα Rally 2 αυτοκίνητα του συγκεκριμένου αγώνα, που ήταν για μία ακόμη φορά αρκετά. Ωστόσο το ενδιαφέρον ήταν ότι υπήρχαν και άλλες κατηγορίες, όπως τα Rally 4 που ειδικά σε αυτά τα πρωταθλήματα στο Βέλγιο και στην υπόλοιπη κεντρική Ευρώπη, στη Γερμανία ή την Αυστρία, έχουν πολύ μεγάλη απήχηση και ήδη είναι αρκετά δημοφιλή τόσο στους οδηγούς όσο και στους θεατές, προσφέροντας θέαμα στα περάσματά του. Chip Ganassi machine, Ringer van der Zande and Sebastian Norway win the Acura Grand Prix of Monza.